Πίνακας περιεχομένων. Σελίδα 3, Πρόλογος Προέδρου. Σελίδα 5, Εισαγωγή. Σελίδα 7, Ενότητα 1, Οικογένειες παιδιών με αναπηρία, ο σημαντικός ρόλος τους και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Σελίδα 7, Υποενότητα 1.1, ο σημαντικός ρόλος της οικογένειας και οι πολλαπλές λειτουργίες που επιτελεί. Σελίδα 8, Υποενότητα 1.2, κοινές αντιδράσεις και κοινά προβλήματα. Σελίδα 14, Ενότητα 2, η δικαιωματική προσέγγιση της αναπηρίας και οι ριζοσπαστικές αλλαγές που επιφέρει. Σελίδα 17, Υποενότητα 2.1, από τον πατερναλισμό και την υποκαθιστάμενη λήψη αποφάσεων στην αυτονομία και την υποστηριζόμενη λήψη αποφάσεων. Σελίδα 20, Υποενότητα 2.2, από τη θεώρηση των ατόμων με αναπηρία ως αντικειμένων ίκτου που χρήζουν χειρισμού και φροντίδα στην αναγνώρισή τους ως ανθρώπινων υποκειμένων και ισότιμων πολιτών με δυνατότητες ανεξάρτητης διαβίωσης. Σελίδα 27, Ενότητα 3, τα παιδιά με αναπηρία στο Διεθνές Δίκαιο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Σελίδα 27, Υποενότητα 3.1, η Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Παιδιού. Σελίδα 29, Υποενότητα 3.2, η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για τα Δικαιώματα των Ατόμων με Αναπηρίες. Σελίδα 39, Ενότητα 4, ο ακτιβισμός των γονέων παιδιών με αναπηρία. Σελίδα 39, Υποενότητα 4.1, σε διεθνές επίπεδο. Σελίδα 40, Υποενότητα 4.2, σε εθνικό επίπεδο. Σελίδα 43, Ενότητα 5, ενδυνάμωση και συνηγορία. Σελίδα 43, Υποενότητα 5.1, ενδυνάμωση. Σελίδα 44, Υποενότητα 5.2, συνηγορία. Σελίδα 48, Ενότητα 6, ενέργειες και διεκδικήσεις. Σελίδα 48, Υποενότητα 6.1, ενέργειες τις οποίες μπορούν να προβούν οι γονείς όταν ενημερωθούν για την αναπηρία του παιδιού τους. Σελίδα 49, Υποενότητα 6.2, Ευρωπαϊκός Χάρτης για τους οικογενειακούς φροντιστές. Σελίδα 53, Υποενότητα 6.3, η πρακτική με επίκεντρο την οικογένεια. Σελίδα 54, Ενότητα 7, τεχνικές για την ανάπτυξη δεξιοτήτων ανεξάρτητης διαβίωσης στα παιδιά με αναπηρία. Τέλος σελίδας.